Είναι σπουδαία τιμή να μιλάει για μένα με αυτά τα λόγια ένας Ανδρέας Πάντζης και ένας Μάριος Ιωάννου, που τους θεωρώ κορυφαίους στη δουλειά τους και σπουδαίους ανθρώπους, από τους πολύ σπουδαίους ανθρώπους που γνώρισα, και με έχουν βοηθήσει και οι δύο πάρα πολύ. Πώς να το ξεχάσω αυτό. Ήρθες στην Κύπρο για να μείνεις? Από ό,τι φαίνεται. Όχι, ήρθα στην Κύπρο... Δεν ξέρω, ήρθα στην Κύπρο με μια παράσταση, αυτό που λέγαμε με τον Μάριο, ο οποίος, τι να σου πω, μόλις γνώρισα τον Μάριο, έγινε αδερφός μου. Δηλαδή, τα πράγματα που έχουμε πει με τον Μάριο είναι ασύλληπτα. Σε κρατάει λοιπόν η Κύπρος, έτσι, ναι. Με κρατάει, ναι. Μ' αρέσει η καθημερινότητα, μ' αρέσει η αμεσότητα, μ' αρέσουν οι άνθρωποι που σε αγκαλιάζουν. Εμένα μου έχει φερθεί πάρα πολύ καλά ο κόσμος και τον ευχαριστώ, και πραγματικά θα ήμουν πολύ, πώς λένε, πολύ γαϊδούρα, να το πω έτσι, να μην το αναγνωρίσω αυτό. Ξέρεις, λένε ότι όταν είσαι σε μια χώρα που δεν γεννήθηκες εδώ, δεν είναι η οικογένειά σου, υπάρχουν τρία πράγματα που σε κρατάνε. Το ένα είναι η δουλειά, οπωσδήποτε, γιατί πρέπει να ζήσουμε. Το άλλο είναι οι φίλοι, και το δεύτερο είναι ο έρωτας. Σε κρατάει κάτι εδώ στην Κύπρο, ή υπάρχει κάποιος έρωτας που τραβά να φύγεις? Ο έρωτας είναι λίγο δύσκολη υπόθεση, ειδικά στις μέρες τις δικές μας που δουλεύουμε. Εγώ φέτος δουλεύα σαν την τρελή, γιατί ήμουν και σε άλλη μία παραγωγή στο ΡΙΚ, και είμαι από τους τυχερούς φυσικά. Και δυστυχώς μπαίνει στο μετά. Στη δεύτερη. Εντάξει, αυτά δεν τα προγραμματίζεις όμως. Ναι, έτσι. Δεν έχει τύχει. Δεν υπάρχει κάτι, ας πούμε, που να πω ότι είναι κάτι που θα με κρατήσει αυτή τη στιγμή στην Κύπρο. Ωστόσο, εντάξει, πάντα όπως είπες, δεν ξέρεις πότε θα σου τύχει. Από εμένα δεν μου έτυχε τώρα τόσο πολύ το θέμα αυτό. Πιο πολύ είναι η δουλειά, όπως είπες, και πολύ καλοί φίλοι. Αυτό κυρίως. Ναι. Άνθρωποι που μ' αγάπησαν, μου έδωσαν ευκαιρίες, και φυσικά ανταπέδωσα, θεωρώ και εγώ. Μάλιστα. Και πώς μου είπες ότι σε λέγανε χαμελέον? Στη σχολή μου λέγεις ότι έχω διάφορα πρόσωπα, όπως λέει και ο όταν είσαι με το Ανδρέας. Ξανθόμαλη, στην Ελένη την Πόρνη είσαι άλλη φάτσα από ότι σε βλέπουμε εδώ τώρα. Αλλάζει πολύ εύκολα το πρόσωπό σου, ανάλογα με το μακιγιάζ, το μαλλί, το χρώμα του μαλλιού, το κτένισμα. Μ' αρέσει, εγώ θεωρώ ότι η δουλειά αυτή είναι πρόκληση, γιατί ακριβώς μπορείς να αλλάζεις πρόσωπα. Και ένας από τους κύριους λόγους, επειδή βαριέμαι πολύ εύκολα γενικά στη ζωή μου, μ' αρέσει να αλλάζω στον κάθε ρόλο, και να αλλάζω από μαλλιά φυσικά μέχρι και διάθεση και οτιδήποτε απαιτεί ο χαρακτήρας. Δεν μ' αρέσει να μένω ίδια, δηλαδή δεν θα μπορούσα να παρακολουθώ τον εαυτό μου, όπως και φέτος ήμουν σε 2 διαφορετικές παραγωγές, δεν θα μπορούσα να είμαι το ίδιο στη μία, το ίδιο στην άλλη. Το θεωρώ απαράδεκτο. Δηλαδή πρέπει ο ηθοποιός, για μένα είναι υποχρέωσή του να αλλάζει. Αυτό απαιτεί και ο κάθε ρόλος. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Αλλά σε βοηθάει και το γεγονός ότι έχεις και ένα πρόσωπο που μπορεί εύκολα να αλλάξει. Ναι, είναι εύπλαστο. Είμαι από τις τυχερές. Ναι, είμαι από τις τυχερές. Και στη σχολή, όντως, αυτό που λες, με φώναζαν χαμελέοντα. Φυσικά στα συναισθήματα αυτό δεν είναι πολύ καλό. Όχι στα συναισθήματα, ναι, αλλά εντάξει, και εκεί έχουμε γκάμα. Λόγω δουλειάς. Όχι, εντάξει. Λόγω δουλειάς, για τη δουλειά μιλάω πάντα. Υπάρχει κάτι έτσι που, επειδή είσαι δυναμικός χαρακτήρας, όλοι αυτό λένε, ότι έχεις ένα δυναμισμό που προσπαθείς και εσύ να το διοχετεύεις θετικά, αλλά αυτός ο δυναμισμός, όταν κάτι σε θυμώσει ή σε εξοργήσει, ενδεχομένως να βγαίνει αρνητικά. Τι είναι αυτό που μπορεί να σε εξοργήσει και να σε θυμώσει πάρα πολύ, να σε φέρει εκτός ορίων? Ξέρεις, από κρυούς όμως, ξέρεις, μήπως είναι το ψέμα? Το ψέμα είναι για μένα το ψέμα και η ασέβεια. Θεωρώ ότι είναι τεράστιο πράγμα να σέβεσαι τον οποιοδήποτε, από τον πιο ταπεινό μέχρι τον πιο σπουδαίο άνθρωπο. Και εγώ όταν δεν με σέβονται, και φυσικά ακούω και το ψέμα σε συνδυασμό με το ψέμα,
με εξοργίζει πραγματικά. Μπορώ να γίνω κακιά. Κακιά δηλαδή. Κακιά εννοώ, μπορώ να θυμώσω. Φωνάζεις εσύ. Φωνάζεις. Ή απλά εκδικείσαι έτσι, σε κρύο πιάτο. Ναι, φωνάζω. Εντάξει, δεν τρελαίνομαι κιόλας να ορίωμαι. Ναι. Μπορεί φυσικά και έχω ξεσπάσματα, όπως όλοι μας έχουμε ξεσπάσματα. Αλλά έχω υπομονή γενικά. Δηλαδή, προσπαθώ να. Σιγά-σιγά. Προσπαθώ να μαζεύω λίγο πρώτα και στο τέλος. Εκεί έρχεται και η ανάγκη της γιόγκα. Ναι, έτσι. Αυτό μου έδειξε με τις αναπνοές, θα μας δείξει φυσικά μετά και Ρεβέκα. Με έχει βοηθήσει πολύ η γιόγκα σε αυτό. Στο να μην φωνάζω και να ξεσπάω. Αυτό με τις αναπνοές, έτσι που μου δείχνες που. Δηλαδή, αυτές οι εισπνοές και εκπνοές όμως, εμένα σε κάποια φάση με ζαλίζουν. Δεν ξέρω, οξυγονώνει το εγκέφαλό μου περισσότερο από το κανονικό και ζαλίζομαι. Καλό είναι. Καλό είναι να ζαλίζεσαι. Μπορεί να περνάς και σε άλλη διάσταση, δεν ξέρω. Θα το κάνω τώρα ζωντανά εδώ στο στούντιο. Θα το κάνεις. Εμένα δεν μου πάτε να βάλω το κολάν μου. Να σου πω, εντάξει, δεν φοράς κανένα μήνα, οπότε και εσύ μπορείς. Και δύο τακούνια φοράμε, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα κάνουμε κάτι στο όρθιο. Αλλά αν ζαλιστώ και πέσω, να λαμβάνεις, έτσι. Εντάξει, μην φοβάσαι τίποτα. Να παίξεις το ρόλο της παρουσιάστριας του Βαλεντέν. Δεν υπάρχει πρόβλημα.